Μία πολύ χρήσιμη επιλογή στα σεμινάρια Excel είναι ο συνδυασμός match και index. Η συνάρτηση index και με τις δύο επιλογές της και με τις δύο επιλογές σύνταξης δηλαδή δουλεύει αν γνωρίζουμε τη γραμμή και τη στήλη. Εάν δεν γνωρίζουμε τη γραμμή και τη στήλη, τότε θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε τη συνάρτηση index για να βρούμε τη γραμμή. Στην προκειμένη περίπτωση αυτό το κελί μας λέει ότι η Μαρία είναι στην πρώτη γραμμή του πίνακα, ο Κώστας είναι στην τέταρτη, ο Ανδρέας στην έκτη και η Ελένη στη δεύτερη. Χρησιμοποιώντας τώρα το συνδυασμό με την index μπορούμε να βρούμε κατευθείαν το μισθό της Μαρίας. Ο μισθός σε ποια στήλη είναι? Ο μισθός είναι στη στήλη 4. Η ηλικία είναι στη στήλη 3. Ο μισθός είναι στη στήλη 4, το επώνυμο είναι στη στήλη 2. Τώρα που ξέρουμε γραμμή και στήλη μπορούμε εύκολα να εφαρμόσουμε την index και να βρούμε τα πάντα. Άρα θα εφαρμόσουμε την index και θα πάμε στην περιοχή αυτήν, στη γραμμή αυτή, στη στήλη αυτή. Και όντως ο μισθός της Μαρίας είναι 1200. Παρομοίως, ίσον index στην περιοχή, στη γραμμή, στη στήλη και όντως η ηλικία του Κώστα είναι 35. Τα υπόλοιπα δύο θα τα βρούμε με τη γραμμή τύπων. Βάζουμε την index, πάμε αρχικά στην πρώτη επιλογή, το array είναι πάντα το ίδιο, η γραμμή είναι αυτή εδώ και η στήλη είναι αυτή εδώ. Πατάμε OK και βρίσκουμε ότι ο μισθός του Ανδρέα είναι 1700. Τον τελευταίο υπολογισμό θα τον κάνουμε χρησιμοποιώντας το δεύτερο τρόπο σύνταξης της index. Ερχόμαστε εδώ, επιλέγουμε το δεύτερο τρόπο, θα πάρουμε το reference, θα πάρουμε τον αριθμό γραμμής, θα πάρουμε τον αριθμό στήλης, θα βάλουμε το 1 και όντως μας λέει ότι το επώνυμο της Ελένης είναι Αντωνίου. Άρα συνδυάζοντας τη match και την index μπορούμε να πούμε ποιος είναι ο μισθός της Μαρίας, ποια είναι η ηλικία του Κώστα, ποιος είναι ο μισθός του Ανδρέα ή ποιο είναι το επώνυμο της Ελένης. Δηλαδή με απλά λόγια, συνδυάζοντας τη match και την index μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το Excel ως βάση δεδομένων.